ψάχνει ακόμα με την κάμερα, κάτσε το κάμερα. Καπετάνιο και μέγα οικονασπότη οδηγό γενικών γραμματέων κύριο Κικής Βασίλα, τον εφαρμοζόμενο και ο Σάντα, τον υπαρχικό, φωτογράφο, καμεραμάν, τον άνθρωπο που πόνει τη μύτη στα σκαλά και πάντα βγαίνει αλόβητος και η αυτοεξοδότης και ευλογία του ένας αρχηγός. Άντε θα πάει βίντεο τώρα. Πάμε. Γεια σας. Νίκο, δεν έβαλε να δω χειροκρότημα. Γεια σου. Όχι, δεν θα θέλει, φαντάζομαι. Μην πας κατευθείαν γιατί σε ανοίξω, θα σου πει γρήγορα. Ωραία. Γιάννη, μπροστά. Πάμε. Βασίλη, 10 μοίρες δεξιά. Νικολή, δεν βγάζεις λίγο και την πέρα. Ρε Νίκο, δεν σε βλέπουμε. Νίκο, πρέπει να γυρίσεις από εδώ. Από εδώ, έλα, πάμε. Υπό την σκέπη του μεγίστου αρχηγού ευλόγησον αυτόν και υπαρχηγόν ταμείαν και γενικών γραμματέαν ο εν της κοινοπραξίας κράτος άρρηκτον Μαλάκα, σου το παραλίγο, έτσι να τα. ευλογούμε και δεσπόζομεν το δίκαιον. Κάτω οι τυχεροί.